Πώς λέγεται η τούρτα στη Θεσσαλονίκη? Μπουγάτσα με κεριά. Πώς λέγεται η ένωση ενός μαύρου και ενός Εβραίου? Χρώμο Σαμπουάν. Πώς λέγεται στα αραβικά ο ταξιτζής? Ο Μαρταρίφ. Πώς λέγεται η πολύτεκνη μάνα φώνησα? Μουλτιμίδια. Πώς λένε το λουλούδι που ρίχνει σφαλιάρες? Η φαπαρούνα. Πώς λένε την κόλλα που βύχει? Γκούχου. Τι είναι αυτό που έχει βεντούζες, 8 πόδια και κάνει χταβόδι? Πώς λέγεται αυτός που γαμάει στην έρημο? Ο γαμιλιέρης. Πώς λέγεται το παρόβιο ψαράκι, το πολύ πολύ φιλικό? Το μπαρμουνάκι. Πώς λένε τον αδερφό του Καραϊσκάκη? Καραϊτάβλη. Πώς λέγεται το πλήτο που είναι αγχωμένο? Παρικόβλητο. Τι είναι πράσινο και είναι στο υπόγειο? Ένας αγκουρέος. Πώς λέγεται αυτός που είναι θαμμένος στο Όσινα? Συναχωμένος. Τι είναι αυτό που ζει στη θάλασσα? Το συναντάμε σπάνια και χαιρετάει. Χελώνα χαιρέτα χαιρέτα. Πώς λέγεται το όπλο του Μίτσου? Μίτσιγκαν. Πώς λέγεται αυτός που είναι ασπρόμαυρος, ζει στο βόρειο πόλο και είναι φτιαγμένο από τσίνκο? Ο τσιγκουίνος. Ποιο είναι το άκρον άωτο της τεμπελιάς? Να περιμένεις με το σέικερ στο χέρι τον επόμενο σεισμό. Τι είναι άσπρο, ζει στο βόρειο πόλο και την πηδάς όποτε θες? Η βολική αρκούδα. Τι είναι πράσινο και μετακινείται πηδώντας? Το αγκουρό. Πώς λένε το πουρο σε τιμή ευκαιρίες? Κελεπούρο. Πώς λέγεται η ψεύτικη πορδί? Πορδίθεν. Πώς λέγεται ο bisexual λοχείας? Αμφιλοχείας. Πώς λέγεται αυτή που αρχικά είχε μικρότερο στήθος? Φοβιζού. Πώς λέγεται ο λογοτέχνης με ενόχληση στον κόλο? Αιμορροίδης. Πώς λέγεται το αρχίδι που τραγουδάει οι άριες? Παπαρότη. Τι είναι κόκκινο και καθαρίζει το δάσος? Η κοκκινοσκουπίτσα. Πώς λέγεται το χαλασμένο γιογιό? Γιογιόκ. Πώς λέγεται ο εύζωνος γκέι? Πουστανελάς. Μπαρτέντερ. Καλέ μπαρτέντερ. Παρακαλώ. Τι θα πάρετε μωρό? Ένα κοπακαμπάνα λιμπερταζόρες θα ήθελα. Βλέπω ξέρουμε να πίνουμε, Ναι. Γενικά τα πίνουμε όλα. Το ονοματάκι σου ποιο είναι, αλήθεια? Χωσέ Αρμάντο. Ξέρεις, Χωσέ, σε έβλεπα στην πλάζ και ζήλευα το καλογραμμένο σου μελαμψό σώμα. Όταν έπαιζες beach volley, ήθελα να γίνω η μπάλα που σφαλιάριζες τόσο όμορφα. Σοβαρά μωρό μου, μπορούμε να το κανονίσουμε. Τι κάνεις το βράδυ? Είπα να πάω για τσαπαρί, αλλά αν θες το αναβάλω. Θα περάσουμε υπέροχα. Πες μου το ονοματάκι σου. Γέλη. Πολύ σεξι. Από πού βγαίνει? Απ' το Βαγγέλη. Μαμά μου. Έλα εδώ στα γερέ μου. Βρεούς. Έλα εδώ μαζί μου να μην πλακώσεις. Τι από εδώ μωρέ. Φέτος το καλοκαίρι τα μάτια σας 14. Αν ψάχνετε κόμενα μαριά, μπορεί και να τη βρείτε. Βρεούς.